από τις αρχές. Περιμένουμε τις εξετάσεις που θα γίνουν από τον ιατροδικαστή. Δεν έχουμε καμία άλλη ενημέρωση. Δεν έχει συγκλίνει πουθενά εκτιμήσεις. Πώς βρέθηκε το παιδί? Τι εννοείται πώς βρέθηκε? Σε τι κατάσταση? Η αστυνομία, σας παρακαλώ, δεν ξέρω αυτά. Εσείς τι ώρα ειδοποιήσατε? Εσείς τα είδατε? Στις 8 το πρωί. Όχι, ο ιατροδικαστής. Μάθατε ποιος εντόπισε το... Εμάς η αστυνομία μας ειδοποίησε, δεν ξέρω μάλλον. Είχε γίνει έρευνα εδώ στην περιοχή, γνωρίζετε? Δεν το ξέρω. Υποτίθεται ότι είχε γίνει. Λίγο το ονοματεπώνυμό σας. Η διάδεξη. Α, είστε ο θείος, με συγχωρείτε. Ευχαριστώ. Τελειώσαμε. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, τελειώσαμε. Δεν έχουμε. Σας παρακαλώ πολύ. Με την οικογένεια έχετε μιλήσει με του... Τι εννοείται αν έχω μιλήσει? Τους έχουμε ειδοποιήσει. Βεβαίως, έχουμε ενημερώσει. Βεβαίως. Θα έρχεται στην ελπίδα ότι θα είχε άλλη κατάληξη? Ναι. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία και το ξέρετε πολύ καλύτερα από εμάς. Πάντα εμείς ελπίζαμε για κάτι καλό. Το φόβο τον είχαμε βέβαια, αλλά πάντα ελπίζαμε σε κάτι καλό. Στο σημείο αυτό είχατε ψάξει, με συγχωρείτε που ρωτάω πάλι, αλλά ήρθα τώρα. Συγγνώμη, εμείς δεν ψάξαμε. Όχι εσείς προσωπικά. Ρωτήστε την αστυνομία, δεν μπορώ να ξέρω. Ορίστε. Επειδή είμαι ζωντανά στον αέρα του ΕΨ. Τώρα σας παρακαλώ πολύ, σας παρακαλώ. Να σας πω κάτι, δεν πρέπει να σεβαστεί και εμάς στη δικιά μας θέση. Αφήστε με, σας παρακαλώ, να φύγω. Δεν έχω αρνηθεί ποτέ να σας μιλήσω, αλλά πλέον δεν έχει και νόημα. Αυτό τώρα που ζητάτε τι είναι, να βρεθούν οι υπέτειοι? Αυτό είναι θέμα των αρχών και εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στις αρχές. Ευχαριστώ. Θα υπάρξει δικαίωση, πιστεύετε? Δεν πρέπει να υπάρξει. Ένα νέο παιδί 20 χρονών χάσει και δεν πρέπει να υπάρξει δικαίωση. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Είναι μια δύσκολη στιγμή για την οικογένεια, πρέπει να τη διαχειριστούμε ανάλογα. Περιμένουμε το πόρισμα του ιατροδικαστή και από εκεί και πέρα, όπως σας είπε και ο θείος του Βαγγέλη, εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στις διοκτικές και ανακριτικές αρχές. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους αυτούς και την τοπική κοινωνία και τους εθελοντές και την ελληνική αστυνομία, η οποία πραγματικά εργάστηκε με ζήλο να δοθεί ένα τέλος. Λοιπόν, θα περιμένουμε το πόρισμα του ιατροδικαστή και από εκεί και πέρα θα δρομολογηθούν όλα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σας ευχαριστώ. Πώς βρέθηκε το παιδί, αυτή είναι η εικόνα Δεν θέλω να πω τίποτε περισσότερο. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια δύσκολη στιγμή. Πρώτα για την οικογένεια και μετά για όλους εμάς που βιώνουμε 38 μέρες, και για μένα και για τον συνεργάτη μου, το Φόντα το Βρόσγο. Είναι μια δύσκολη στιγμή. Είναι από τις υποθέσεις που δεν είναι ευχάριστες. Δεν είναι μια αρχαιοκαπηλεία που σώσαμε κάποιες αρχαιότητες. Δεν είναι μια υπόθεση που συνελήφθη ένας κακοποιός. Εδώ έχουμε να κάνουμε με τη ζωή ενός νέου παιδιού που θα μπορούσε να ήταν και το παιδί μας. Είχε ερευνηθεί το συγκεκριμένο σημείο? Έρευνες γίνανε όσο μπορεί να γίνουν. Είναι μια τεράστια περιοχή. Εξακολουθώ να λέω αυτό που είπα από την πρώτη στιγμή, ότι το κλειδί για μένα είναι στην γαλακτοκομική σχολή και στην ευρύτερη περιοχή. Τα υπόλοιπα μετά το πόρισμα και νομίζω θα υπάρξει και ανακοίνωση κάποια στιγμή της οικογένειας. Ευχαριστώ. Κύριε Βρόσγο, γράφεται σήμερα ο τραγικός επίλογος της υπόθεσης της εξαφάνισης. Έτσι είναι πολύ δύσκολη στιγμή. Όπως ξέρετε, το παιδί έχει μεταφερθεί στην ιατροδικαστική υπηρεσία. Περιμένουμε το πόρισμα του ιατροδικαστή, να δούμε την αιτία θανάτου. Από εκεί και πέρα περισσότερα πράγματα μετά από 2-3 ώρες. Εσείς ήσασταν από τους πρώτους που βρεθήκατε εδώ. Μπορείτε να μας δώσετε μια εικόνα? εικόνα... Γιατί πολλά κυκλοφορούν, πολλά φημολογούνται. Να μας δώσετε μια εικόνα για να διαλυθούν και αυτές οι φήμες. Ναι, βρέθηκε σε ένα σημείο στα 300 μέτρα από εδώ, πίσω από κάτι βάτα. Υπήρχε κάποιο μαχαίρι κοντά του? Σε αυτά δεν θέλω να μπω. Θα σας ενημερώσουμε αργότερα για αυτά τα πράγματα. Θα περιμένουμε πρώτα το πόρισμα από τον ιατροδικαστή και θα πούμε πολύ περισσότερα μετά. Δικαιολογείτε το ότι δεν είχε βρεθεί τόσες ημέρες από τις έρευνες, δηλαδή σε σημείο δυσπρόσιτο, καλυμμένο, κοντά σε περιοχή που δεν περνάει κόσμος? Όταν γίνονται έρευνες δεν είναι και τόσο εύκολο να βρεθεί κανείς. Ειδικά στο σημείο αυτό υπήρχε κάποιος βαθμός δυσκολίας, υπήρχαν κάποια βάτα. Το έχουμε ξαναπεί αυτές τις μέρες, ότι μπορεί να περνάς κοντά στο σημείο και να μην βλέπεις κάτι. Κύριε Βρόσγο, η οικογένεια εμπιστεύεται τον κύριο Βουγιουκλάκη ή θα ζητήσει και δικό της τεχνικό σύμβουλο? Σαφώς και τον εμπιστεύεται τον κύριο Βουγιουκλάκη. Είναι, αν όχι ο καλύτερος, ένας από τους καλύτερους ιατροδικαστές. Από εκεί και πέρα, αν θελήσει η οικογένεια να κάνει κάτι περισσότερο, πιθανόν και να το κάνει.